Έχεις προσέξει ποτέ πόσο βρώμικο μπορεί να γίνει το πατάκι της πόρτας σου? Είναι το πρώτο πράγμα που πατάμε όταν μπαίνουμε στο σπίτι και το τελευταίο που καθαρίζουμε. Σήμερα θα σου δείξω κάτι που δεν φαντάζεσαι. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Δείτε το κόλπο. Πάρε κατά κάθε καφέ, ακόμα υγρό. Πασπάλισε το πατάκι με αυτό. Κάλυψέ το ολόκληρο. Άφησέ το να δράσει για μερικές ώρες. Τρίψε δυνατά με σκληρή βούρτσα. Τίναξέ το έξω. Αποτέλεσμα. Το πατάκι καθαρίζει σε βάθος και μυρίζει υπέροχα. Το κατακάθι του καφέ δεν καθαρίζει απλώς. Απομακρύνει και τις δυσάρεστες οσμές. Χρησιμοποίησέ το κάθε 3 μήνες για να κρατάς το σπίτι σου καθαρό και φιλόξενο. Λειτουργεί και σε χαλιά και μοκέτες. Και επειδή τα κατακάθια του καφέ έχουν πολλές και απίστευτες χρήσεις, τι θα έλεγες να δεις 3 ακόμη σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι μας? Τους συνδέσμους θα τους βρεις κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.